Η τελευταία λέξη της επιστήμης συναντά τα υπογόνιμα ζευγάρια ή άτομα στη Γένεσης Αθηνών. Η μονάδα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής της Κλινικής Γένεσης Αθηνών είναι η μεγαλύτερη μονάδα εξωσωματικής γονιμοποίησης στην Ελλάδα και μία από τις 5 μεγαλύτερες στην Ευρώπη. Η φροντίδα που παράγει στους ασθενείς, η επιτυχία και η διεθνής αναγνώριση αποτυπώνεται σε νούμερο, αφού χρησιμοποιούν τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες της ζευγάρια από 67 χώρες του κόσμου. Το παράρτημά της στη Λάρισα, η Γένεσης Αθηνών Θεσσαλίας, φέρνει την τεχνογνωσία, την έρευνα, την κλινική πράξη, την εμπειρία και την επιτυχία πιο κοντά στην κεντρική και βόρεια Ελλάδα και όχι μόνο, αφού ο ιδρυτής της Κωνσταντίνος Πάντος, αλλά και ο Κωνσταντίνος Φακιανούδης και ο Νίκος Μπαθρέλος παραμένουν πιστοί στο όραμά τους να γίνει η χώρα μας προορισμός τουριστών υγείας, θέτοντας ως προτεραιότητα την επιτυχή έκβαση της αντιμετώπισης της υπογονιμότητας. Στο εργαστήριο εμβριολογίας μας επενδύουμε στην επιστημονική πρωτοπορία και την τεχνολογία εχμής με στόχο να επιτυγχάνεται το καλύτερο αποτέλεσμα. Η πολυετής εμπειρία τόσο των εμβριολόγων όσο και των γιατρών, η συνεχής εκπαίδευση και η υψηλή ποιότητα των υποδομών εγγυώνται και εξασφαλίζουν το πολυπόθετο αποτέλεσμα. Το άρτιο εξοπλισμένο εργαστήριό μας παρέχει ένα πλήρες φάσμα διερευνητικών ελέγχων της υπογονιμότητας. Στη Γένεσης Αθηνών Θεσσαλίας εφαρμόζονται με ασφάλεια όλες οι νεότερες και πρωτοποριακές μέθοδοι εξωσωματικής γονιμοποίησης. Το έργο της κλινικής μας περιλαμβάνεται στην παγκόσμια ιστορία της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Διεθνή ειδησιογραφικά μέσα ενημέρωσης έχουν προβάλει τις μοναδικές πρωτιές μας και τις επιτυχίες μας και το ερευνητικό μας έργο έχει αντιμετωπιστεί με τις καλύτερες κριτικές από την επιστημονική κοινότητα. Την επιστημονική επάρκεια συμπληρώνει ο υπερσύγχρονος τεχνολογικός εξοπλισμός και το εξειδικευμένο προσωπικό που με αίσθημα ευθύνης υπηρετεί τις ανάγκες των υπογόνιμων ζευγαριών. Η μονάδα αναπαραγωγικής ιατρικής, με το ιατρικό και επιστημονικό της προσωπικό και τον πλέον σύγχρονο τεχνολογικό εξοπλισμό, ηγείται στον τομέα της υπογονιμότητας, εμβριολογίας και ιατρικής γενετικής. Η Γένεσης Αθηνών Θεσσαλίας αντιμετωπίζει ολοκληρωμένα, υπεύθυνα και αποτελεσματικά οποιοδήποτε περιστατικό σε επίπεδο διάγνωσης, πρόληψης και θεραπείας. Στα σωστά χέρια, η επιστήμη μπορεί να κάνει θαύματα. Άραγε, υπάρχει μεγαλύτερο θαύμα από αυτό της δημιουργίας μιας νέας ζωής?